Γεια σου, είμαι ο Δημήτρης και βλέπεις τη σειρά «Πες μου γιατί». Πώς καταλαβαίνουν οι σκύλοι τους ανθρώπους? Το έχεις αναρωτηθεί? Οι σκύλοι καταλαβαίνουν τι θέλουμε μέσα από τη γλώσσα του σώματος, τον τόνο της φωνής μας και τη συνήθεια. Βάζουν τη γλώσσα του σώματος. Οι σκύλοι είναι πολύ καλοί στο να παρατηρούν τις κινήσεις μας. Για παράδειγμα, αν σηκώσουμε το χέρι μας προς την πόρτα, οι σκύλοι ξέρουν ότι θα βγούμε βόλτα. Όταν καθόμαστε μπροστά στον μπολ τους, οι σκύλοι ξέρουν ότι μπορεί να τους βάλουμε φαγητό. Ακούνε τις λέξεις και το τόνο της φωνής. Οι σκύλοι δεν καταλαβαίνουν τη γλώσσα των ανθρώπων, αλλά μαθαίνουν τις λέξεις που ακούνε συχνά. Ο σκύλος σίγουρα καταλαβαίνει τις λέξεις βόλτα, φαγητό και μπάλα. Επίσης, ο τόνος της φωνής μας είναι πολύ σημαντικός. Μιλάμε χαρούμενα, οι σκύλοι καταλαβαίνουν ότι είμαστε ευχαριστημένοι. Όταν μιλάμε σοβαρά, οι σκύλοι καταλαβαίνουν ότι κάτι πρέπει να προσέξουν. Έχετε παρατηρήσει ότι οι σκύλοι μαθαίνουν από τη συνήθεια. Συνδέουν πράγματα που κάνουμε συχνά με συγκεκριμένα αποτελέσματα. Για παράδειγμα, αν κάθε φορά που πιάνουμε το λουρί πηγαίνουμε βόλτα, θα αρχίσουν να χαίρονται όταν το βλέπουν. Οι σκύλοι εξελίσσονται με την εμπειρία. Καθώς περνάει ο χρόνος, μαθαίνουν όλο και πιο καλά πώς να επικοινωνούν μαζί μας. Αυτό γιατί προσέχουν τις αντιδράσεις μας. Οι σκύλοι είναι καταπληκτικοί τετράποδοι φίλοι μας. Αυτό κάνει τη σχέση μας μαζί τους μοναδική και γεμάτη κατανόηση. Γιατί προσπαθούν πάντα να μας καταλάβουν και να μας κάνουν ευτυχισμένους.